Εδώ Λιλιπούπολη, σας μιλάει ο Διστροπόπιγκας. Σήμερα θα γελάσουμε πολύ. Άκου ραδιοφωνικός διαγωνισμός. Συγκρατήσω Διστροπόπιγγα, συγκρατήσω που να είναι έρχεται. Νάτο. Ποιος είναι, Εγώ. Τι σημαίνει, παιδιά, τι σημαίνει, αυγά σας καθαρίζουνε. Φέρε εδώ το μικρόφωνο παπαγάλη, παιδάκι μου, φέρε εδώ, θέλω να βγάλω λόγο. Λιλιπουπολίτες, σας μιλάει ο Δήμαρχος Χαρχούδας. Συγχαρητήρια, παιδιά. Επιτέλους έγινε και κάτι σωστό στο ραδιοφωνικό σταθμό της Λιλιπούπολης. Μπράβο, ωραία ιδέα είχατε να κάνουμε διαγωνισμούς. Πώς δεν το σκέφτηκα νωρίτερα. Και ρωτώ, γίνονται ραδιοφωνικοί διαγωνισμοί στις ξένες χώρες? Και απαντώ, βεβαίως και γίνονται. Και γιατί να μην γίνονται, παιδιά? Όλα τα δάχτυλα δεν είναι ίσα. Άρα πρέπει συνεχώς να διαγωνίζονται και να βρίσκουν ποιο είναι το μακρύτερο και ποιο είναι το κοντότερο. Εγώ είμαι ο Δήμαρχος, εγώ είμαι ο πρόεδρος, εγώ είμαι ο Χαρχούδας. Εγώ θα διαγωνιστώ πρώτος, εγώ και τελευταίος, άρα εγώ θα κερδίσω στο διαγωνισμό. Χωριό που φαίνεται κολαούζο δεν θέλει. Μηδένα πρωτοκέλη στα κάρια. Η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Ίσο έχει ανάβα την ουρά. Καθαρός ουρανός σας τραπέζ δεν φοβάται. Μην κουνάς τα πόδια σου πρώτου να καβαλήσει. θα αρχίσουμε πάει καμιά φορά, Εδώ το μικρόφωνο. Εδώ Λιλιπούπολη, σας μιλάει ο Διστροπόπιγκας. Όλοι στα ραδιόφωνά σας θα παρακολουθήσετε σήμερα το μεγάλο μας διαγωνισμό ταλέντων. Γράψτε ευκαιρία. Ο διαγωνισμός που θα αλλάξει τη ζωή σας από τη μια στιγμή στην άλλη. Γράψτε την ευκαιρία. Ο διαγωνισμός που θα σας κάνει διάσημους στην άνω και κάτω Λιλιπούπολη. Γράψτε την ευκαιρία μη σου γλιστρήσει σαν χέρι και κράτα τη καλά. Λέγεσαι την κρατάω εγώ. Και αρχίζουμε με το πρώτο και μοναδικό υποψήφιο του διαγωνισμού μας, το Δήμαρχο της Λιλιπούπολης, Χαρχούδα. Ένα θερμό χειροκρότημα για τον Μπούχαχα, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, παιδιά. Η κριτική επιτροπή που θα κρίνει τον Μπούχαχα και θα του βάλει βαθμό είναι ο Μπίξ και ο Παπαγάλος. Προσοχή, παρακαλώ. Προσοχή! Ο ραδιοφωνικός μας σταθμός είναι σήμερα βαμμένος ροζ, τυρκουάζ και βεραμάν με ένα φιόγκο στην κορφή. Στον τοίχο γράφει με χρυσά γράμματα «Γράψε την ευκαιρία» και από το ταβάνι κρέμονται με σκοινιά δυο πολυθρόνιες στυλιγμένες με τούλια και γυρλάντες μπουμπουνιέρες και όρθιοι επάνω στις πολυθρόνες κουνιόνται ο Μπίξ και ο Παπαγάλος. Και να, ο μεγάλος προβολέας ρίχνει το φως του κατά πάνω στο Δήμαρχο Χαρχούδα που πλησιάζει την Επιτροπή. Φοράει ασημένιο λαμέ σακάκι με δυο μύτες, φουφούλα κίτρινη με μαύρες ρίγες και από τα χρυσά του πέτυλα ξεπροβάλλουν κάτι ποδάρες, μπουσκωτές και φουντωτές με δάχτυλα σαν φουσκωτά ψωμάκια. Τι θα μας πείτε, Δήμαρχε Χαρχούδα? Τι θα μας πείτε, Έλιο, το μικρόφωνο επόμου και τροχάδι προς το καλλιτεχνικό μου μέλλον. Εμπρός. Γεια σου, Πιπινέζα, άνοιξε τα πια και θαύμασε το ραδιοφωνό σου, Πιπινέζα, άνοιξε και άκουσε. Κίνησε η βρόντα σαβρίνα για γλυκό, κρέμα να φτιάχνει, τρογκοντρόγκ, οι κουτάλες της βρόντου. Σήμερα γράψε την ευκαιρία σήμερα. Γίνε σούπερ στα Χαρχούδα σήμερα σε θέλω Μπέλμοντο. Διάσερι αύριο, πόσες εταιρείες δίσκον αύριο θα σου προπέσουνε και λέγοντας να σε παρακαλέσουνε. Χαρχούδα σήμερα, βγάλε το χρυσό σου δίσκο σήμερα, γίνε βασιλιά του δίσκο σήμερα, γίνε η ψυχή της δισκοτέκ. Χαρχούδα αύριο, οι τρελές θαυματρίες σου αύριο θα ξεμπαρκάρουνε και από το πορτογίλι θα σε πάρουνε. Γι' αυτό και σήμερα γράψε την εταιρεία σήμερα, γίνε σούπερ στάρ Χαρχούδα σήμερα σε θέλω Μπέλμοντο.
Ακούσατε ότι άκουσα. Άμα είναι Πλησιάζετε, Δήμαρχε Χαρκούδα. Πού σπουδάσατε, Έχετε εμφανιστεί πουθενά ή είναι η πρώτη σας φορά που τραγουδάτε μπροστά σε κοινό? Τι κάνετε τις ελεύθερες ώρες σας, Θέλετε να ασχοληθείτε με το τραγούδι επαγγελματικά? Ποιον τραγουδιστή θαυμάζετε, Αυτό το νούμεράκι μόνο σας το φτιάξατε ή σας βοήθησε και κανένα? Πόσο χρόνο είσαστε, Τι δουλειά κάνετε? Ξένες γλώσσες ξέρετε, Πόσες ζυγίζετε? Κάθε πότε κάνετε μπάνιο, Πλενώσετε κάτω από τη μασχάλη? Κάτσε βρε παιδιά, καθίστε, δεν τελείωσα. Α, έχει κι άλλο, είμαι και χαριτωμένος, καταλάβατε. Σε τι άλλο θέλετε να διαγωνιστείτε, Κοιτάξτε να δείτε, εγώ βασικά λειτουργώ στο χώρο της τέχνης και γενικώς του θεάματος. Μη κουνιώσετε στις κούνιες βρε αδελφέ, γιατί μου έρχεται ήλικος. Πώς θα το πω το μονόλογο? Άμα Το ποιο? Λιλιποπολίτες, χειροκροτήστε! Λιλίπους τύρανος, σελής 203, γραμμή 1 έως 65, σε τροχάδι τετράμετρο, εμπρός. Χορός. Εμένα μου λιλίποντα τροχάδι και θα αρχίσεις. Το γεύμα που σε κάλεσαν να πας να γευματίσεις. Η λιλιπούα, η τρανή και ξακουσμένη φίλη που το τραπέζι στρώνουνε ψηλά στην Παπουαλίδη. Λιλίπους προς το χορό. Για κάτσε βρε παιδιά, και εσείς μην είσαστε τσιμπούρι. Και ρίξτε μου μια καρπασά για να μου πάει ο γούρι. Αχ, της τραγωδίας ο χορός με το βαρύ του χέρι με τίναξε ψηλά και έπεσα σ' άλλα μέρη. Πού βρίσκομαι? Ο ουρανός μου ήρθε σποντίλη κι αλλή ο δρόμο έχασα για την Παπουαλίλη. Στο σταυροδρόμι της ζωής στέκομαι και χαζεύω. Τα αυτιά όπως με γελούν, τα μάτια δεν πιστεύω. Βλέπω κοτρόνια αρχαϊκά μαρμάρινες καθίστρες και ένα πούλμαν που έρχεται γεμάτο με τουρίστες. Λέει ο χορός. Φτάσαμε μέχρι εδώ με πούλμαν της Κοζάνης. Ωιμέ, αλή και τρισαλή, Λιλίποδα, τι κάνεις? Ο Λιλίπος λέει προς το χορό. Σας έχω πει 1000 φορές μην είστε κολιτσίδες και έχω να ξεμπερδευτώ από πολλές παγίδες. Να, ερυπίν, εδώ πιο εκεί που είναι τα χόρτα τίγκα, καβάλα στη Φραγκοσικιά με περιμένει η Στρίγκα. Στρίγκα. Πλησίασε η Λίποδα κι άκου τις ερωτήσεις. Η Παπουαλίλη δεν θα πας εάν δεν απαντήσεις. Λέει ο Λιλίπος. Εγώ ρωτώ και απαντώ σε όλους μου τους λόγους. Είναι τελείως περιττό να αρχίσω διαλόγους. Είχα στο σβέρκο το χορό που όλοι τους με στίγκα. Όλα τα είχε Μαριωρίτης, έλβε η Στρίγκα. Τα νεύρα μου εσπάσανε. Κρατάω τα μαλλιά μου. Χτυπάω το κεφάλι μου. Αφήστε με γάμο! Αμάν, το πίστεψε. Το πίστεψε. Τι να πιστέψω, βρε αδελφέ. Σαν το Λιλίποδα κι εγώ κλαίω, μα το τραβιέμαι. Σκίζω κι εγώ τα ρούχα μου και πέφτω και κυλιέμαι. Ωιμέ Χαρχούδα άμυρε, όσα χρόνια κι αν ζήσεις, θα σε ζαλίζει ο χορός με 1000 ερωτήσεις. Να ξέρει πάντα τι και πόσο βλάκας όχλος θέλει. Κι όλο με παρακολουθεί και γίνομαι κουρέλι. Και ρωτώ, γιατί παιδιά με παρακολουθείτε, γιατί με βασανίζετε και με ταλαιπωρείτε, γιατί δεν μας αφήνετε τον πρίγκιπα και εμένα τάξη να βάλουμε παιδιά στα ανακατωμένα? Και απαντώ, σκοτίστηκα. Θα κάτσω εγώ να σκάσω? Και με τούτο το διαγωνισμό πολύ μακριά θα φτάσω. Και όταν θα γίνω διάσημος, αμέ, τι με κοιτάτε, τότε θα γονατίσετε να με παρακαλάτε. Για ξέρει αύριο που θα βρίσκεται ο Χαρκούδας αύριο στο τρίτο πρόγραμμα ή στη Σαλονίκη στο Πανόραμα. Σήμερα, γράφω σε την ευκαιρία σήμερα, ό,τι έχει να γίνει ας γίνει σήμερα. Άντε, περιμένω το βαθμό, παιδιά, τώρα. Επειδή βλέπω ότι ο υποψήφιος κάνει μεγάλη προσπάθεια και η φωνή του είναι ακαλλιέργητη ακόμα και είναι και καλοβαλμένος, έχει μια ευγένεια και μια έφεση στις ξένες γλώσσες και γενικά ό,τι μπορεί κάνει γι' αυτό, για να μην του βάλω 9 που είναι πολύ καλός βαθμός, του βάζω 0. Κι εγώ. Γιατί? Για να μην αφήσει τη δουλειά του και πάρουνε τα μυαλά του αέρα.
Το επάγγελμα του τραγουδιστή και του ηθοποιού είναι κομπλέ και δεν έχει θέση. Γι' αυτό συμβουλεύω τον υποψήφιο να κάτσει στα αυγά του και να ακούει τραγούδια της Λιλιπούπολης για να μαθαίνει. 0 και 0, 0. Τι μηδέν! Μηδέν στον δήμαρχό σας! Στον πρόεδρό σας, στον αρχηγό σας, την κολόνα τους μηδιούν! Πάλι γκρεμιστήκανε τα όνειρά μου. Ποιανού ήταν η ιδέα να τον κάνουμε τσίρκο το ραδιοφωνικό σταθμό της Λιλιπούπολης! Ποιανού ήτανε,